Ναι, δεν το είπες. Λοιπόν, οι Γιάνκοι κατάφεραν τα δύο αδέλφια να τσακωθούν. Οι Σλάβοι, οι Σλοβαίνοι, να τσακωθούν τα δύο αδέλφια μεταξύ τους. Προσπαθούσαν 200 χρόνια να πείσουν αυτούς που ήταν στην άκρα της Ρωσίας, γιατί σωστά είπε ότι το Κίεβο, η Ρωσία ξεκίνησε από το Κίεβο. Είναι ρωσική πόλη. Δεν λέγουμε όμως όπως αυτά ό,τι ήταν ρώσικα να τα επιστρέψουμε. Λέμε πρέπει να ζούμε εν ειρήνη με αλληλοσεβασμό. Οι Γιάνκοι κατάφεραν να πείσουν τόσα χρόνια αυτούς τους ακραίους, πρώτα οι Σουηδοί, οι Πολωνοί, ότι δεν είσαστε διαφορετικοί. Άστους τους Ρώσους. Γιατί το κάνανε? Για να προσέλθουν κοντά στην εξουσία την ρωσική και για να καταλάβουν αυτή την πάμπλουτη χώρα, η πιο πλούσια χώρα, η πιο όμορφη χώρα με τον πολύ όμορφο λαό. Για να την κάνουν σαν τα μούτρα τους. Ξέρουμε ναι, τι είναι. Έτσι, μπράβο. Έτσι. Πολύ ωραία είπες, σαν τα μούτρα τους, τα καταραμένα. Λοιπόν, αυτοί οι Γιάνκοι σήμερα γιορτάζουν. Μετά από 200 χρόνια τα κατάφεραν. Τι θέλετε άλλο? Και εμείς οι Έλληνες, γιατί η λέξη Έλλην σημαίνει και δημοκρατία. Η λέξη Έλλην σημαίνει διαφωτίζω. Η λέξη Έλλην σημαίνει ότι διαχωρίζω τους πολέμιους. Και σήμερα, εν ώρα αυτό που ανακοινώσαμε εμείς κάποτε, εν ώρα Ολυμπιάδας, σταματάνε οι πολέμοι. Τι κάνανε τούτοι εδώ? Αυτοί βομβαρδίζανε ακόμα Λυσσαλέα. Κατάφεραν το 14 μόνο να πάρουν την εξουσία στο Κίεβο, οι αλήτες οι Ναζί, αυτό που είπε ο φίλος μου, παλιός φίλος είναι, μην νομίζετε. Λοιπόν, και με αυτόν τον τρόπο, με αιματοχυσία, δεν τα ξέρετε αυτά, με αιματοχυσία, έτσι, ανέλαβαν την εξουσία, γιατί η αστυνομία τότε ήταν άοπλη, δεν πυροβολούσε, δεν σκοτώνανε, αυτούς σκοτώνανε. Κατάφεραν να αναλάβουν αυτή την εξουσία, ήρθαν στην εξουσία αυτοί οι Ναζί, όπου περπατήσανε μαύρα αυγά κάνανε. Μιλούσες ρώσικα, σε σκοτώνανε. Εγώ που το 2005 πήγα να θεραπευτώ, μου λένε όχι δεν τους μιλάς ρώσικα τους πολίτριας. Εσύ τι θέλεις εδώ και την αναγκάζεις να σου απαντήσει ρώσικα? Λέω αυτά που καταλαβαίνω εγώ είναι τα ρώσικα, η μητρική μου γλώσσα. Και εσύ τα καταλαβαίνεις. Θέλεις να μιλήσεις αγγλικά, μίλα αγγλικά. Θέλεις να μιλήσεις γερμανικά, μίλα. Ποντιακά, μίλα. Νικαραγκουανικά, μίλα. Αλλά να καταλάβω εγώ τι λες εσύ, εγώ δεν ξέρω τα ουκρανέζικα. Λοιπόν, εκεί ήταν, επειδή ήμουν μικρός, μου επιτέθηκε 2 μέτρα. Εντάξει, μετά τον πήρε η πρώτη βοήθεια, επειδή είμαι και παγκόσμιος πρωταθλητής στην πάλη. Πρώτων βοηθειών τον ανέσυρε. Ήρθε η αστυνομία και τότε κάπως θέλανε να κάνουν παλαμάκια, φίλοι μου, αλλά δεν τα κάνανε. Εγώ θέλω να σας πω ότι ακόμα το 2005 δεν μπορούσα εγώ, αυτός που πλήρωνε για την θεραπεία του, έτσι, να τον αφήσουν να μιλήσει τα ρώσικα. Αφού είναι η μητρική μου γλώσσα, πώς μπορείς? Ναι, τα ποντιακά είναι. Αλλά πάνω απ' όλα ξέρετε ότι δεν φταίω εγώ που ήταν η μητρική μου. Παιδιά, το τι γινότανε δεν μπορείτε να φανταστείτε. Ένα θα αναφέρω, στην Οδυσσό που σκοτώσανε 50, μεταξύ αυτών και έγκυα η γυναίκα, έγκυα, αύριο έπρεπε να γεννήσει. Και χορεύαν πάνω στην κοιλιά τους αυτά τα καθάρματα, αυτά τα ανθρωποειδή, δεν είναι καν ανθρωποειδή. Λοιπόν, αυτοί σκοτώσανε 50 τότε, κάψανε ζωντανό στην Οδυσσό, στην ρώσικη αυτή πόλη, και ονομάζεται πόλη ήρωας επειδή αντιστάθηκε στο Γερμανό τρομερά. Πόλη ήρωας. Αυτά τα καθάρματα ακόμα, όχι μόνο 50, περίπου 400 άτομα λόγω συνεπειών αυτών των αερίων του καπνού πεθάνανε. Αυτά δεν τα λέει η Ελλάδα. Αυτά τα λέγαμε εμείς εδώ στο Σύνταγμα και φώναζα εγώ όπως φωνάζω σήμερα εδώ, να είσαι καλά, που μου έδωσε το μικρόφωνο, φώναζα ότι ακούστε, σταματήστε αυτό το έγκλημα. Σκοτώνουν τους ρωσόφωνους του Ντονιέτσκ, του Ντομπάς, 5 εκατομμύρια. Εκεί υπάρχει χώρος, λέγεται πεζόδρομος των αγγελοδιών. 152 αγγελούδια από 6 μηνών έως 16 χρονών, το λέω και ανατριχιάζω και πάλι. Κάθε μέρα βομβαρδίζανε και τελικά έσπασε η χολή του Πούτιν και λέει θα σταματήσετε ή όχι? Αν όχι, τους παίρνω και όποιος τους επιτεθεί είμαι εγώ. Έτσι, εγώ εδώ είμαι. Υπογράψαμε συμφωνία με αυτούς. Επίτηδες πάλι οι Γιάνκοι
του είπανε, του ψιθυρίσανε αυτού του βλάκα του Ζελένσκι, τον οποίο τον ανατρέψαμε εμείς στη Ρωσία, τον κλόουν αυτόν. Λοιπόν, ο οποίος 700 βολίδες έριξε την πρώτη τελευταία νύχτα πριν την επιχείρηση αυτή. Πριν την επιχείρηση αυτή. Και είπε σωστά ο φίλος μας ότι δεν ξέρουμε τι κάνανε και στα υπόγεια. Είπε επίσημα, αυτό ξέχασε να το πεις, ότι εμείς είμαστε ατομική χώρα και θα αναπτύξουμε την ατομική βόμβα. Πριν 2 εβδομάδες, φίλοι μου, Έλληνες, πριν 2 εβδομάδες, φαντάζεστε στα χέρια του τρελού να ήταν αυτή η ατομική βόμβα, τι θα γινότανε. Θα τα υπέφερε αυτός. Εάν εσύ στην αυλή σου έρχεται ο διπλανός και με συγχωρείς τα κάνει μέσα στην αυλή, ως πόσο θα τα αντέχεις αυτά? 1, 2, 3 θα τον δείρεις. Καλεί στην αστυνομία, η Ευρωπαϊκή Ένωση, έτσι, π.χ., η οποία αποσιωπεί αυτό το γεγονός. Τότε παίρνεις και λαμβάνεις τα μέτρα εσύ, η ίδια. Έτσι δεν είναι? Να σας ρωτήσω κάτι. Ναι, ό,τι θέλεις. Τώρα, εάν αυτή τη στιγμή είχε πει ο Πρωθυπουργός ότι θα έστελνε και στρατό, λέει ότι δεν θα στείλει, αλλά εμείς πιστεύουμε ότι θα στείλει κρυφά, όπως έκανε και στη Σερβία. Δεν αποκλείεται. Ναι. Λοιπόν, στην περίπτωση που ήδη έχει στραβώσει ο Πούτιν με την Ελλάδα, και όχι μόνο βέβαια, είναι δυνατόν να χτυπήσει τις αμερικανικές βάσεις στην Ελλάδα, και ξέρουμε μετά τι επιπτώσεις θα είχε όλο αυτό, έτσι? Παιδιά, ο πόλεμος είναι πόλεμος. Θα σκεφτεί δηλαδή ότι είμαστε ομόθρησκοι, ότι είμαστε ίσως πιο η χώρα του φωτός, η πέτρα του φωτός. Αυτό που έλεγα. Έτσι. Δεν νομίζω. Θα είμαστε σαν αξιωματικός ρωσικού στρατού. Θα είναι πιο επιφυλακτικός, αλλά θα χτυπήσει. Οπότε, πολύ σωστή ερώτηση, οπότε κινδυνεύουμε όλοι μας. Αυτός ξέχασε την βοήθεια των Ρώσων στην απελευθέρωση της Ελλάδος. Θυμόσαστε τον Ναβαρίνο, θυμόσαστε τον Τσιεσμέ, θυμόσαστε αυτούς τους ανθρώπους οι οποίοι φτιάξανε και δημοκρατία των νησιών και αναγκαστήκαν να αποχωρήσουν, αλλά τους Έλληνες τους απελευθερώσαν και τους άφησαν εκεί. Και αυτή τη χώρα πρέπει να την έχουμε απέναντί μας, αντί να τους κάνουμε άγιο κάθε μέρα και να τους λέμε ναι, ευχαριστώ. Λοιπόν, είναι και ο μοναδικός κόσμος, ο μοναδικός ορθόδοξος κόσμος, ο οποίος είναι δίπλα μας. Ξέρετε, θα πω και ένα πράγμα. Στη Σιβηρία, την Άγρια Σιβηρία, πολλές φορές τσακωνόμουν έξω, έτσι, αναγκαστικά, επειδή μπορεί να σου επιτεθεί ένας μεθύστακας. Και μόλις μαθαίνανε ότι είμαι Έλληνας, αποχωρούσανε. Το πιστεύετε αυτό? Κάνανε πίσω γιατί ήμουν Έλληνας. Στοπ, αυτός είναι αδελφός μας. Κάτι τέτοιο. Δεν έπρεπε να το πω, το είπα για να το ξέρετε. Και κάτι άλλο σήμερα. Σήμερα η Ευρώπη και η Ελλάδα μέσα στην αντιρωσική ιστερία προκόψανε. Σήμερα έχουν στα όπα τους Ουκρανούς, δεν έχω τίποτα κατά του λαού της Ουκρανίας, έτσι. Καλός λαός, ορθόδοξος και αυτός εν μέρη, γιατί είναι γκρέκο-καθολική, προσέξτε. Αυτοί οι δυτικοί είναι γκρέκο-καθολικοί. Αυτοί που ξεκινήσανε αυτόν τον πόλεμο από την Γκαλιτσινά είναι γκρέκο-καθολικοί, δεν είναι ορθόδοξοι. Λοιπόν, ό,τι και να είναι, αδελφικά ζούσαμε. Εγώ μεγάλωσα στην εξορία στο Καζαχστάν, με τους Μωαμεθανούς τρώγαμε από ένα κουτάλι, γιατί ήταν άνθρωπος, γιατί ερχότανε και μέσωνε από τα άλλα πράγματα. Και θέλω να πω ότι σήμερα αυτή η αντιρωσική ιστερία, έτσι, κατάφερε και στην Ελλάδα. Τα παιδάκια έρχονται κλαμμένα από τα σχολεία και λένε, εγώ τα γνωρίζω αυτά, και λένε, να, σήμερα λέγανε ότι η δασκάλα ότι η Ρωσία επιτέθηκε και αυτό και θα κινδυνεύσουμε και εμείς οι Έλληνες και κάτι τέτοιες βλακίες. Και όχι μόνο μια φορά. Μια γυναίκα, επειδή μίλησε στην άλλη στο λεωφορείο, παραλίγο να την σκοτώσουν με σπασμένα τα χέρια, είναι τώρα στο νοσοκομείο. Η άλλη γυναίκα από το πέραμα, βλέπετε, ξέρω στοιχεία, με 5 παιδιά την διώξανε από τη δουλειά και της είπανε, ξέρεις, έτσι πρέπει να αφήνεις αυτά τα παιδιά χωρίς εισίτιο. Εν τω μεταξύ θέλω να πω, σήμερα αυτό που ξεκίνησε, έτσι, τελειώνει με αυτό ο πόλεμος. Με αυτήν την επιχείρηση, φίλε μου, ο πόλεμος τελειώνει. Γιατί τώρα θα τους κλείσει, θα τους σπάσει τα χέρια και τα πόδια, θα τους φημώσει
αν είναι Όταν λέτε λατσίμος, τελειώνει, τι εννοείτε? τελειώνει ότι αυτή τη λέρα μέσα στην Ουκρανία, τον φασισμό, θα τον αλλά μέχρι να τελειώσει και να καθαρίσει όλη τη λέρα αυτή, θα περάσουμε διαπυρός και σιδήρου. Εδώ προμηνύεται τρίτος παγκόσμιος πόλεμος. Όχι, δεν θα γίνει παγκόσμιος πόλεμος, δεν θα τολμήσουν. Έχει... Ναι. 8 ολόκληρα χρόνια βομβαρδίζεται τον Ντομπάς. Αυτό είναι. Εκεί πάω. Ο άντρας της Ελένης. Τώρα τα παιδιά, 18 χρονών, και πήρανε τα όπλα και πήγανε στο στρατό. Για δοκίμασε να τους σταματήσεις τώρα. Δοκιμάσεις. Της κυρίας τον άντρα τον σκοτώσανε, Έλληνας, Κωσέ, συγγραφέας, μάζευε και σκοτώσανε από το χωριό Ρασδόλνοϊεμ, δίπλα στο Ντονιέτσκ. Δημοσιογράφος και τον σκοτώσανε. Βάναυσα τον σκοτώσανε τον άντρα της και το παιδάκι εδώ μεγαλώνει μόνο του, ορφανό. Εγώ θέλω να πω ότι αφήσανε τα παιδιά μου χωρίς πατέρα. Και εσείς λέτε, τι λέτε εδώ τώρα? η Ελένη είναι από την περιοχή αυτή. Εδώ έχω την άλλη Ελένη, η οποία είναι συνταγματάρχης πάλι ποτέ Σοβιετικής Ενώσεως, συνταγματάρχης, και είναι εδώ από το Λουγκάνσκ. Αυτές οι δύο δημοκρατίες αναγκάστηκε ο κόσμος να σταματήσει τα τάγκ των φασιστών με τα χέρια στην πρώτη φάση. Με τα χέρια. Αναγκάστηκαν γιατί τους αναγκάζανε να μην μιλάνε τα ρώσικα. Είναι δυνατόν να σε αναγκάσει κανείς να μην μιλά στα ελληνικά? Και τα κρυφά σχολεία τα ξεχάσαμε. Μας μαθαίνουν τα παιδιά μας, τα κρυφά σχολεία μας. Είναι δυνατόν το πνεύμα... Για να καταλάβουμε τι ακριβώς λέμε, ότι ο Ρώσος, για να καταλάβω γιατί έχω μπερδευτεί, ότι ο Ρώσος είναι κακός που χτυπά τα παιδάκια στην Ουκρανία και τα λοιπά. Αυτά λέω εγώ. Λέω οι Ναζί ήρθαν το 1914 με τα τάγκς και προσπάθησαν να αναγκάσουν το ρωσόφωνο πληθυσμό της Ουκρανίας να μην μιλάει, να μην έχει σχολεία, να μην έχει τηλεόραση, να μην έχει έθιμα. Αυτό το κάνανε και με τους Έλληνες της Ουκρανίας. Αλλά δεν κράτησε πολύ. Πήγανε οι δικοί μας οι κόπανοι τότε, και ο Σαμαράς με τον Σαμαρά ήταν ο Χοντρόκολος, με συγχωρείτε, ο Δενιζέλος, πήγε και έσφυγε τα χέρια των φασιστών. Αυτοί σκοτώνανε με οδύδες στον κόσμο και αυτός έσφυγε τα χέρια. Εμείς τον καταγγέλναμε εδώ, με τα πικάψ εδώ πέρα, εδώ στο Σύνταγμα. Κάναμε πάνω από 20 διαδηλώσεις εδώ με αυτά τα κορίτσια, με αυτά που βλέπετε τα κορίτσια. Λοιπόν, και την Ελένη. Αυτοί προσπάθησαν να συντρίψουν αυτό το μέρος, αλλά ο κόσμος στάθηκε. Τούτη εδώ είναι τώρα, μία εβδομάδα στα υπόγεια, έτσι, μία εβδομάδα. Τούτη όμως 8 χρόνια τα παιδάκια μεγάλωσαν στα υπόγεια και τα σκοτώνανε. Το αδελφάκι το 9χρονο, κάμα ότι θα κλάψω πάλι τώρα, το 9χρονο έκλεινε με το κορμί του την δίχρονη αδελφούλα του, αυτός ο ήρωας, και το σκοτώσανε, αυτό το παιδάκι. Σε αυτό μπορώ να σας δείξω τώρα, έχω τις φωτογραφίες των 150 αγγελουδιών σε εκείνο εκεί το πεζόδρομο. Λοιπόν, αυτοί όταν σκοτώνανε τον Ντομπάς επί 8 χρόνια, πού ήταν η Δύση? Πού ήταν η Δύση? 15.000 σκοτώσανε κόσμο άμαχο. Πού ήταν η Ευρώπη, με συγχωρείτε για την έκφραση? Πού ήταν οι Γιάνκοι? Προσπαθούσαν και τροφοδοτούσαν από τότε τους Αμερικανούς φαντάρους να έρθουν να εισβάλλουν, να εξαντλήσουν αυτόν τον κόσμο, να προβοκάρουν τον Πούτιν για να κάνει αυτό που έκανε. Δεν μπορώ να πω ότι καλά έκανε, αλλά τον φασισμό πρέπει να τον εξαφανίσουμε πάσα γης. Αυτή η πράξη που έγινε με την αποστολή όπλων, έστω και άχρηστον, αυτό θα μείνει στη μνήμη του ρωσικού λαού. Κακώς. Μας αγαπάν και τους αγαπάμε. Αυτή η πράξη είναι εγκληματική, δεν ρώτησαν τους Έλληνες και δεν πρόκειται τέτοια καθάρματα, και δεν τρέπομαι να το λέω, και ας είναι εδώ η αστυνομία, τέτοια καθάρματα δεν αξίζουν καν να κυβερνούν τον ελληνικό λαό. Σήμερα αυτή η αντιρώσικη ιστερία, τα παιδιά που κυνηγούν στους δρόμους επειδή μιλήσανε ρώσικα, έτσι, παραμονεύουν όπου είναι. Σήμερα σκοτώσανε 2 Ρώσους οδηγούς στην Ιταλία, 2 Ρώσους οδηγούς στην Ιταλία, επειδή ήταν Ρώσοι. Και σε όλη την Ευρώπη είναι αυτό το σκηνικό. Εγώ όμως
Τι θέλω να πω. Εδώ σταμάτησαν τις σπουδές των ρωσόφωνων φοιτητών από την Ευρώπη. Αυτό ήθελα να πω. Διώχνουν τα καθάρματα. Αποκλείσανε τα έργα τα ρωσικά από το Μέγαρο Μουσικής εδώ στο Περίμενε το και εδώ στα πανεπιστήμια, θα το περιμένεις. Λοιπόν, διώξανε τους Ρώσους φοιτητές από τα πανεπιστήμια. Διώχνουν αυτά τα παιδιά. Τι κάνανε, εμείς τι κάναμε τώρα. Πέρναγα εγώ την πρώτη μέρα αυτών των επιχειρήσεων, πέρναγα τη δεύτερη ίσως. Πέρναγα εγώ από την παραλία και βλέπω αθλητικό κέντρο δικό μας. Και τι κοροϊδία φίλε μου, ειρήνης και φιλίας και να φέρνει χρώματα Ουκρανίας. Ωραία. Γιατί δεν έφερνει τα χρώματα του Ντονιέτσκ κάποτε ξεκίνησε αυτός ο άγριος κύριε πόλεμος. Ξανθόπουλε, η μοναδική λύση για την Ελλάδα, έτσι, γιατί εμείς αυτή τη στιγμή βρισκόμαστε στην Ελλάδα και αυτό που πρέπει να περισσώσουμε είναι τις ζωές μας και την πατρίδα μας εδώ. Ποια είναι η στάση που πρέπει να κρατήσουμε ξανά να πούμε? Ακούστε με. Λαϊκή διακυβέρνηση, όσο και να λυπόμαστε. Λαϊκή διακυβέρνηση λέμε, αλλά ποτέ δεν μπορούμε να την πετύχουμε. Οι Έλληνες την είχαν κάποτε. Η μόνη χώρα, το μόνο έθνος που το είχε, λαϊκή διακυβέρνηση. Δεν θέλω να πω τίποτα, ούτε κομμουνιστής είμαι, ούτε δεξιός είμαι, ούτε αριστερός είμαι. Τι να σας πω, αλλά η λαϊκή διακυβέρνηση μόνο μπορεί να αποστρατεύσει αυτό που γίνεται. Αυτό λέμε, Ας αφήσουμε αυτό. Λέω εγώ τώρα, είναι δυνατόν να διώξεις την παραολυμπιακή ομάδα της Ρωσίας και της Λευκορωσίας, αυτό και αν δεν είναι εγκληματική πράξη? Οι άνθρωποι ήδη είναι τιμωρημένοι, δεν θέλω να χρησιμοποιήσω τη λέξη από τον Θεό, αλλά είναι ανάπηροι και τους στηρίζει το κάθε δικαίωμα να προβληθεί, το κάθε δικαίωμα να ζει σε αυτόν τον κόσμο. Και αυτό το κάνανε αυτοί οι Ναζί της Αμερικής, οι Ναζί της Ευρώπης και αν θέλετε και οι Ναζί οι δικοί μας, οι οποίοι στηρίζουν αυτά τα καθάρματα. Είναι δυνατόν ειρήνης και φιλίας στο στάδιο και να έχει χρώματα ξένης χώρας, αντί να έχει το πιο πανέμορφο χρώμα, την πιο πανέμορφη σημαία στον κόσμο? Σωστά. Είναι δυνατόν? Για να πούμε ξανά στον κόσμο, εμείς εδώ είμαστε ένα κίνημα, το κίνημα της Εθνοσυνέλευσης, το οποίο είναι ακομμάτιστο και υποστηρίζει τη λαϊκή διακυβέρνηση. Εμείς συνεργαστήκαμε από το 2015. Έτσι, ναι. Εμείς συνεργαστήκαμε γιατί εμείς κάναμε οι Μικρασιάτες και οι Πόντιοι Πατριωτική Ένωση, η οποία ονομάζεται Ανατολή της Ρωμιοσύνης. Παρακαλώ, έλατε σε εμάς. Τι θέλω να πω? Συμπατριώτες με τον συντονιστή μας, τον στρατηγό, τον Σταύρο τον Βιτάλη. Το αείμνηστο. Λοιπόν, ποιον αείμνηστο? ο Γέρος, Απλώς να στείλουμε ανθρωπιστική βοήθεια. Συνεπώς από όλο αυτό τι φαίνεται? Ότι κάνουμε το χατήρι της Αμερικής και της Ευρώπης, η οποία Ευρώπη, η αρχηγός Γερμανία κατευθύνεται ξεκάθαρα από τις Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής. 100% παράρτημα και οι Αγγλοί. Και δεν πειράζει, θα τα πεις μετά εσύ παλικάρι. Κάνεις πολύ μεγάλο λάθος. Ναι, αυτό κάνεις πολύ μεγάλο. Δεν σε ρώτησα φίλε μου, δεν σε ρώτησα. Άμα θες πάρε μετά το μικρόφωνο να μας πεις. Εγώ πρώην Σοβιετικού στρατού. Εδώ είμαι πρόεδρος Πανελλήνιας Ένωσης Ποντίων Επιστημόνων από την πρώην Σοβιετική Ένωση.